κόντρα, πλάγιο out. Βλέπουμε να δείχνει μια αξιοσέβαστη αμυντική λειτουργία οι παίκτες της Ονδούρας. Βλέπουμε ότι δεν επιτελούν τους παίκτες τους, βγαίνουν, ξεκολλάρουν από τις θέσεις τους, από τις αρχικές τοποθετήσεις και μαρκάρουν πολύ δυνατά. Και βλέπουμε ξεκάθαρα ότι στο δεύτερο μήχρονο σχηματισμός τους είναι πλέον 4-4-1. Βαλβιονά, στη σέντρα, απομάκρυνση από το Δικερόα. Εσπινόσα χάνει την μπάλα. Η σέντρα για τον Μπεντζεμά από κοντά, αυτό 2-0. 2-0 για τη Γαλλία. Να το goal line technology θα το χρειαστούμε τώρα. Σίγουρα θα το δώσει η FIFA, αλλά ο διαιτητής είναι κατηγορηματικός, λέει ότι η μπάλα πέρασε τη γραμμή. 2-0 για τη Γαλλία στο 48 και πάλι με σκόρερ στον Καρίμ Μπεντζεμά. Η μπάλα χτύπησε στο αριστερό δοκάρι του Βαγιατάρης και κατέληξε στα δίκτυα. Για να δούμε εδώ. Αυτό 3. Παραβρήκε πάνω στο Βαγιατάρης, πέρασε ολόκληρη τη γραμμή πριν ο γκολκίπερ της Ονδούρας τη βγάλει με το χέρι του. Πέρασε. Μου φαίνεται ότι πέρασε.